Ξεκινάμε ότι δεν θα υπάρχει το μήνυμα κάτω αριστερά συνεχόμενα. Ας πούμε εδώ πέρα ο Jason και η Λουσία περπατάνε στον δρόμο, πάνε σε ένα σημείο και κάτω αριστερά δεν φαίνεται καθόλου το μήνυμα. Πάνε σε ένα κτίριο, σε ένα γκέτο, τους ρωτάνε τι θέλουν, λένε ότι τους έστειλε ο Μπούμπι να μαζέψουν ένα πακέτο, πάνε για τα ραβέρι. Και εκεί που μιλάνε, οι εκφράσεις των προσώπων των NPC είναι πάρα πολύ ρεαλιστικές, είναι σαν να βλέπεις ταινία. Βλέπεις τις εκφράσεις τους κανονικά, κινήσεις του προσώπου είναι πολύ αληθινές και μόνο ο τρόπος που περπατάνε σου θυμίζει ότι είναι video game. Μπαίνεις στο κτίριο που μοιάζει με το σχολείο που πήγαινα, αλλά σε καλύτερη κατάσταση. Υπάρχει κουμπί για interaction κάτω δεξιά, για να μιλάς με ανθρώπους, να συνεννοείσαι με NPC δηλαδή, με ανθρώπινη μορφή. Ανεβαίνουν στον πάνω όροφο με ασανσέρ και δεν υπάρχουν animation όταν μπαίνουν και βγαίνουν, πολύ σημαντικό αυτό. Βρίσκουν και ένα σκύλο όταν το πλησιάζεις που και σε αυτόν υπάρχουν κουμπιά interaction. Και προχωράνε σε μια πόρτα που εμφανίζεται πάλι κουμπί για να χτυπήσει την πόρτα. Μου θυμίζει λίγο Cyberpunk με την καλή έννοια. Τους λέει ότι πας από μέσα ότι δεν υπάρχει Raymond. Του λένε ήρθαμε για να πάρουμε για τον Μπούμπι, τους ανοίγουνε. Και μέσα είναι ένα εργαστήριο όπως αυτά που έχουμε δει στα MC Business, αλλά πολύ πιο ωραίο. Επικρατεί ψιλοένταση, ο Νίκα τρελαίνεται εκεί πέρα. Κάτι μπορεί και να παίξει, όχι όπως το έχω εγώ, εντάξει. Ένα γραμμαριάκι, όχι λέμε. Κάλε ρε μαλάκα ένα, τι συζητάω να πούμε. Εντάξει, λίγο αγκράντε ρε γαμώτο. Χτυπάει το τηλέφωνο. Πάμε αγόρι μου, έχω ένα μισθή για μένα, τι να κάνουμε δηλαδή αυτό σου την κόκα μου, πώς τα βλέπεις το έργο. Άντε να πούμε, άντε μιλάμε στα κινητά μια ώρα και λέμε και μαλακίες. Εντάξει ρε νότα, δεν γουστάρω να μιλάμε από τα κινητά φορά πάρτι, θα παρακολουθούν οι μπάτσι. Όπα ρε, πότε ταινίες βλέπεις. Γάμισου ρε μαλάκα. Γίνονται διάφορα σκηνικά. Γάμισου μαλάκα. Το τύπος αρπάζει ένα χρυσό SMG, δηλαδή θα κάνουμε και modify και μάλιστα πολύ ωραίο αισθητικό αποτέλεσμα από ό,τι βλέπω. Αρχίζουν να μαζεύουν το εργαστήριο ναρκωτικών, αλλά πέφτει η τσάντα με τα drag. Μπουκάρουνε cam και τρώνε κόσμο κανονικά, ενώ έχουμε την πρώτη σκηνή με πυροβολίδια που ο άχρηστος ο Cyber Leaker δεν είχε κάποια σκηνή να μας δείξει με combat. Ο Jason παίρνει cover αλλά σχεδόν αμέσως σηκώνεται να σημαδέψει και όλο αυτό γίνεται πολύ ομαλά. Δεν γίνεται δηλαδή το cover όπως στο GTA 5. Και προφανώς θα μπορείς να πάρεις και πράγματα, οπότε μάλλον πήραν εδώ πέρα την τσάντα με τα drag. Δεν έδειξε όμως αν θα μπορείς να μαζεύεις ανθρώπους από κάτω. Μένει να το δούμε αυτό. Κάθε όπλο έχει άλλο σχήμα target μπροστά. Φεύγουνε, σπάνε τείχη, οπότε θα υπάρχουν καταστροφές στα κτίρια. Ίσως να υπάρχει interaction μεταξύ Λουσία και Jason, γιατί εδώ πέρα της λέει να κάνει cover fire. Αλλά δεν φαίνεται να δίνει εντολή. Ίσως είναι AI, να πηγαίνει αυτόματα δηλαδή ο άλλος χαρακτήρας για να σε βοηθήσει. Το shotgun φτύνει τα φυσίγγια, μιλάμε για τέτοια λεπτομέρεια. Καταφέρουν να ξεφύγουν και βλέπουμε και τον κακό Μπάτσο Μέντες που θα είναι ανταγωνιστή στην ιστορία προφανώς. Αυτό το animation τώρα που σκοτώνει το NPC δεν το δείχνει σε κάθε kill, φαίνεται καθαρό headshot, γι' αυτό στο δείχνει και ίσως να δίνει παραπάνω health ή dead die όπως γίνεται στο Red Dead. Αλλά αυτά θα τα ξεκαθαρίσει προφανώς στο επόμενο trailer. Καταλήγουν σε ένα διαμέρισμα, εδώ πέρα αυτή η τύπισσα μου φαίνεται ίδια με αυτή από το trailer 1. Η Λουσία πηδάει από το μπαλκόνι και εδώ μου φαίνεται ότι μετά θα την πιάσει αστυνομία, αλλά κόβεται η σκηνή, δείχνει Rockstar Presents και μας πάει σε άλλη σκηνή που το ζευγάρι μπαίνει σε ένα αυτοκίνητο και δείχνει τα κουμπιά για να το κλέψεις, ενώ πρέπει να γυρίζει και το δεξί joystick. Αλλάζει σκηνή, είναι σε ένα διαμέρισμα όπου σε ένα ψυγείο υπάρχει αυτοκόλλητο Lombank που υπάρχει στο GTA 5. Μετά το ζευγάρι ετοιμάζεται για έξοδο, κάτι μιλάνε εδώ πέρα, μπορείς να κάνεις και interaction. Ο Jason πάει στο ψυγείο, όπου όταν το ανοίγει εμφανίζονται κουμπιά, ενώ σε κάποια προϊόντα έχει σχήμα στάμινα και dead die, που σου τα αυξάνουν δηλαδή. Ο Jason παίρνει μια μπύρα, στην τηλεόραση δείχνει φύση και τα ζώα που υπάρχουν στην περιοχή. Τα έχουμε δει και στο Red Dead, όπου μπορούσαμε να τα σκοτώσουμε να πάρουμε και το κρέας τους. Αυτό δείχνει διαφήμιση, ότι δηλαδή αυτά τα ζώα γίνονται φαγητό. Οπότε από ό,τι φαντάζομαι, αν κρύβεσαι στους βάλτους για καιρό, άμα σε κυνηγάνε η αστυνομία, άμα είσαι επικηρυγμένος για πολύ καιρό, θα κρύβεσαι εκεί πέρα, θα τρως. Μπορεί και να μαζεύεις βότανα για να μαγειρεύεις superfood, που υπάρχει και στο Red Dead. Αν φτιάξεις τέτοιο φαγητό, θα έχεις περισσότερο health και όλα αυτά τα στατιστικά. Κάτι τέτοιο υποψιάζομαι. Μετά η Λουσία αντίνεται ένα ραμού και μπαίνουν σε ένα παλιό BMW Cabrio. Το minimap εμφανίζεται για πρώτη φορά εδώ πέρα, μόλις μπουνε μέσα στο αυτοκίνητο και οι δύο. Άρα το minimap δεν θα υπάρχει συνέχεια στην οθόνη όπως ισχύει στο GTA 5. Το αυτοκίνητο παίζει μουσικούλα 80's, έτσι ωραία.
Ανοίγει η κουκούλα του κάμπριο. Το BMW πάει σαν βάρκα, επειδή είναι παλιό προφανώς, αλλά η κίνηση των αυτοκινήτων φαίνεται φυσιολογική, πιο φυσιολογική από το GTA 5. Ενώ κάνει παραβάσεις όταν οδηγεί, χωρίς η αστυνομία να επεμβαίνει. Αν πατήσει κάποιο NPC όμως, προφανώς θα πάρεις wanted level. Μετά δείχνει ξύλο με τη Λουσία να κάνει head roll όπως ο Mike Tyson. Μετά το ζευγάρι με αυτόματα, ξύλο, θα έχουμε πολύ από αυτό. Η Λουσία πυροβολάει με shotgun με ένα χέρι, το οποίο φαίνεται badass, αλλά δεν είναι ρεαλιστικό. Αυτό δεν γίνεται στην πραγματικότητα. Βλέπουμε φορτηγό group sex που είχαμε και στο Casino Heist, οπότε θα έχουμε κάτι ανάλογο και εδώ. Αλλάζουν σκηνές γρήγορα και φτάνουμε σε μια ταράτσα. Εδώ υπάρχει και κουμπί να κρατήσουν το χέρι, άρα θα υπάρχει bond ανάμεσά τους που όσο ανεβάζεις τόσο πιο καλά θα συνεργάζονται, το καταλαβαίνω. Συναντάνε τον κύριο Brian που έλεγε στο Jason αν έφτιαξε τα leaks στο δεύτερο τρέιλερ, ήταν προφητικό. Του λέει πόση ώρα έχεις κιόλας. Αλλάζει η σκηνή, τους έχει δέσει αστυνομία με τη Λουσία να φοράει περούκα. Λένε ότι είναι τουρίστες. Αλλά μετά από λίγο καθαρίζουν τους μπάτσους. Εδώ πέρα, εφόσον είχαν χειροπέδες, σημαίνει ότι υπάρχουν mechanics που θα μπορείς να βγάλεις τις χειροπέδες ή κάποιο ability. Ελπίζω να μην έχει ability cards. Θα δούμε και σε λίγο τι εννοώ. Πάντως μας δείχνει πολύ βία από το ζευγάρι, είναι πολύ βίαιοι. Ξαναγυρνάμε στην ταράτσα με τον κύριο Brian να λέει ότι σας έχω δουλειά για σήμερα το βράδυ που πρέπει να γίνει ήσυχα, δηλαδή stealth, αλλά χρειάζομαι μόνο έναν. Αλλάζουν σκηνές με το ζευγάρι να κάνει ληστείες, κλέβουν και ένα mini market που είναι ίδιο με το GTA 5 αλλά με πιο ωραία γραφικά. Το σκηνικό γυρίζει στα ταράτσα, ο γέρος λέει στον Jason ότι πρέπει να μαζευτεί με τη Λουσία, να κόψουν τα πολλά επειδή έχουν γίνει χου και τους καταλάβανε. Ενώ πίσω φαίνεται άνοιγμα ιδανικό για να πετάνε oppressor και να κάνει sniper. Αυτό γιατί με ενδιαφέρει το GTA Online πιο πολύ και όχι η ιστορία, αλλά η ιστορία φαίνεται πολύ καλή, το single player φαίνεται επικό. Μετά οδηγάνε ένα άλλο αυτοκίνητο, πάνε σε ένα πελάτη, το minimap δείχνει μόνο διαδρομή και όχι λεπτομέρειες των κτηρίων. Και εκεί που μιλάει η Λουτσία με τον Jason μέσα σε ένα αυτοκίνητο, μπαίνει ένας τύπος και λέει να φύγουν, τους κυνηγάνε οι μπάτσι, ενώ βλέπουμε και φλίκα bank, οπότε συνεχίζονται τα brand από το GTA 5. Ξεκινάει η καταδίωξη με μπάτσους, έχουν 4 αστέρια, αλλά υπάρχουν και κάποια άλλα εικονίδια από κάτω, όπου είναι κάμερες CCTV, αυτόπτες μάρτυρες και τέτοια. Ο Jason πάει στο πίσω κάθισμα και βγάζει ένα rifle, άρα από μπροστά θα μπορείς να ρίχνεις μόνο με μικρό όπλο όπως πιστόλι, άρα θα μπορείς να πας πίσω να ρίξεις με πιο μεγάλο όπλο. Το rifle έχει στρογγυλό target και ο Jason σημαδεύει το κινητήρα των μπατσικών, δεν πυροβολάει στο ψαχνό των μπάτσων, κάτι που μάλλον θα φανεί χρήσιμο συνέχεια που θα παίξουμε το παιχνίδι. Εδώ ενώ έχουν 4-star wounded level, κρύβονται σε ένα στενάκι, φαίνεται να χάνουν την αστυνομία αλλά κάποιος τους βλέπει. Το minimap αναβοσβήνει όταν έχεις wounded level, μπλε κόκκινο, όπως το ξέραμε. Το weapon wheel φαίνεται πολύ Roblox, απέσιο. Αλλά κάτω αριστερά έχει tonics για χιλάρισμα και πάνω δεξιά χρήματα όπου είναι μετρητά και τραπεζικές καταθέσεις. Τώρα από το weapon wheel με το ρο 1 πηγαίνει στα item όπως και στο Red Dead. Εδώ ο άλλος τύπος λέει να μαζέψουν τα πράγματα από το αυτοκίνητο. Άρα θα υπάρχει και τρίτο wheel με τα πράγματα που θα είναι του αυτοκινήτου, όπως συμβαίνει με το άλογο στο RDO. Και μπαίνουν στο van για να χαθούν. Εκεί πέρα από τα εικονίδια αυτά που έχει κάτω από τα αστέρια εξαφανίζεται το αυτοκίνητο. Άρα όταν αλλάζεις αυτοκίνητο χάνουν τα ίχνη σου. Ακολουθούν σκηνές με Everglades, μπασκετάκι, κατάδυση. Όχι ρε μαλάκα πάλι αυτό. Η Λουσία κάνει πάγκο όπως το Mansion για να ανεβάσει το health προφανώς. Διάφορα σκηνικά, πάνε στην πιτζάδικο, αγώνες ταχύτητας, πολύ gameplay, πληροφορία, το είχαμε ανάγκη. Η Λουσία κάνει κολοδάχτυλα, θα μπορείς να κάνεις και τα emotions. Οι χαρακτήρες θα αλλάζουν όπως το GTA 5, οπουδήποτε και αν βρίσκονται. Η Λουσία φοράει μπαντάνα από το item wheel πριν τη ληστεία, για να μην φαίνεται το πρόσωπό της και να πάρει λιγότερα αστέρια προφανώς. Βασικά θα υπάρχει πολλή φάση με τα smartphone, θα υπάρχουν και app, θα μπορείς να ανεβάσεις και το popularity σου,
Αυτό δείχνει εδώ πέρα με τον τύπο. Ακόμα δεν έχω καταλάβει, δεν πολύ νοιάζει αυτή η φάση βέβαια, αλλά θα υπάρχει στο παιχνίδι. Μετά τους δείχνει να είναι bodyguard σε ένα πλούσιο που έρχεται με ένα jet. Εδώ βλέπουμε και το αεροδρόμιο και την πόλη. Μοιάζουν όπως το Los Santos, αλλά όλα είναι πιο μεγάλα και πιο καλά γραφικά. Πηγαίνουν με σκηνές από κλαμπάκια, από τάρες, ό,τι θέλει ο πελάτης. Που το γυρίζουν στο ξενοδοχείο του, η φάση είναι κινηματογραφική, βασικά είναι καλύτερο από ταινία. Εδώ θα φάει ένα πέσιμο από αντίπαλο καρτέλ και βλέπουμε περισσότερο combat με τον Jason. Ενώ η Λουσία στέλνει μήνυμα. Εδώ χρησιμοποιεί το κινητό για να προειδοποιήσει τον Jason ότι κάποιοι έρχονται, ότι υπάρχουν και άλλοι. Ο Jason παγιδεύει το ασανσέρ με sticky bomb. Κάποιος κοπανάει το κεφάλι της Λουσίας στον τοίχο. Ενώ ο Jason καθαρίζει καρτελάνους, λουτάρει και ένα machine gun από πτώμα. Και στο επόμενο kill που κάνει φαίνεται animation, επειδή μάλλον όπως είπα και πριν είναι clean headshot. Ενώ κάνει και kill με dead eye, όπως αν έχει το painted black στο Red Dead. Η Λουσία μπορεί να πιάσει αντικείμενα, όπως εδώ παλεύει με τον άλλον και πιάνει το παπούτσι της που καρφώνει το τακούνι, που καρφώνει τη μύτη του τακουνιού στο μάτι του αλληνού. Ο άλλος την προλαβαίνει πριν πιάσει το όπλο και πέφτει από το φρεάτιο του ασανσέρ, που λογικά κάποιος σκοτώνεται αν πέσει από εκεί. Χιλιάρισμα δεν είδα να κάνουν κατά τη διάρκεια της μάχης. Είδαμε πριν ότι υπάρχουν τα tonics στο wheel, οπότε θα είναι κάπως έτσι. Και το τρέιλερ τελειώνει με το φίλο του σε μια βάρκα να ψαρεύουν και τους λέει μπορεί να μην φαίνεται, αλλά αυτές είναι οι μεγαλύτερες μέρες δόξας. Τίποτα δεν μπορεί να κερδίσει αυτό που είστε τώρα. Εμπιστευτείτε με. Και φαίνεται ότι ζουν μια πολύ απλή ζωή, που καμία σχέση δεν έχει με αυτό που είδαμε στην αρχή. Δηλαδή τελειώνει το τρέιλερ σαν να κρύβονται, να προσπαθούν να μην δώσουν στόχο και τους αναγνωρίσουν. Προφανώς έτσι θα ανεβάζει το honor level, επειδή έχουν γίνει dishonored με όλα τα εγκλήματα που έχουν κάνει. Θα υπάρχει και αυτό. Σχετίζεται με αυτό που είπε και ο Γερο Μπράιαν πριν στην ταράτσα, που του λέει κόψε τα εγκλήματα. Πολύ ωραία παραγωγή, πολύ ωραίο gameplay, είναι αυτό που περίμενα. Τώρα πλέον μπορούμε να είμαστε ευχαριστημένοι, πιστεύω ότι άρχισαν πάρα πολύ να το κάνουν, αλλά τουλάχιστον άξιζε τον κόπο. Χαιρετίσματα στο Licker που δεν μας έδειξε τίποτα από αυτά και μάλλον ξέρουμε το λέγω. Αυτός βέβαια έχει κάνει cash out, δεν έχουμε ακούσει νέα του. Ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη τις τελευταίες μέρες. Ξέρετε ότι δεν θέλω να κάνω clickbait, μπορεί να τα λέω λίγο χύμα, αλλά πραγματικά τα εννοώ και να κάνω κάπου λάθος, πρέπει να το παραδεχτώ. Να είστε καλά και τα λέμε.